νοσοκομεία κτλ. Εγώ κατάλαβα δύο πράγματα. Το πρώτο είναι ότι σε αυτή τη χώρα τα τελευταία χρόνια, την πρώτη φορά που πήγε κάποιος να εφαρμόσει το Σύνταγμα, είμαστε εμείς τις τελευταίες 2 εβδομάδες, όταν αναδεικνύουμε ότι το λόγο για όλα τι συμβαίνει σε αυτή τη χώρα σε πρώτη φάση τον έχουμε εμείς. Από τη σημερινή παρουσία εδώ πέρα όλων αυτών των ανθρώπων, νομίζω ότι πλέον έχουμε εμπεδώσει, και αυτό πηγαίνει και σε λίγο με αυτά που έλεγα την νομική ομάδα για το Σύνταγμα, ότι όταν η αδικία γίνεται νόμος, ο αγώνας γίνεται καθήκον. Είναι κατάφορη η αδικία απέναντι σε όλο τον λαό το οποίο εργάζεται να του ρίχνουν στις πλάτες τους τα βάρη των δικών τους παιχνιδιών και των δικών τους πολιτικών. Είναι κατάφορη αδικία. Αυτό το οποίο εμείς βιώνουμε είναι καθήκον μας να αγωνιστούμε. Νομίζω ότι αν την προηγούμενη Κυριακή τους τρομάξαμε, σήμερα αποδεικνύουμε ότι μπορούμε να νικήσουμε. Έχουν περισσέψει κάποια χαρτάκια με νούμερα. Είναι κάποιος άλλος να σηκώσει το χέρι. Πίσω. 111, 206, 205, 86 και 203. Η δύναμή μας είναι τεράστια. Εκατομμύρια κόσμου σε όλη την Ελλάδα, σε όλες τις πλατείες κατεβαίνουν κάτι να σταματήσουν αυτή την επίθεση. Αυτό το πράγμα δεν ήρθε